Γεια σας μπάμπηδες. Σήμερα θα βάλουμε στο ρούχο μια βόμβα χρώματος, ένα βιβλίο και ένα αστέρι νίτσα. Τώρα αρχίζουμε το βιβλίο. Περιμένουμε να πάει γρήγορα γρήγορα. Παίρνουμε το γυάλινο κελί. Τώρα το πάμε ανάποδα να κάθεται, έτσι. Το έχουμε από εδώ. Ανάβουμε τη βόμβα, τη βάζουμε μέσα και το κλείνουμε. Και πετάμε τη φωτιά. Και αν θέλετε να δείτε, πάμε εδώ, παίρνουμε αυτό, το ανεβαίνουμε πάνω. Και τώρα το κλείνουμε. Παίρνουμε αυτό πάλι. Ανεβαίνουμε. Και όταν γίνει, το σταματάμε. Το παίρνουμε και το κλείνουμε εδώ μέσα. Μετά το ξαναρχίζουμε για να βάλουμε το βιβλίο. Έχουμε ένα καθαρό βιβλίο και το πετάμε. Και αρχίζει, πω και εγώ λίγο μέσα. Βάζουμε το βιβλίο. Αν δεν χωράει, κάντε αυτό. Και απλά πετάξτε το και πάρτε ένα καινούργιο βιβλίο. Και αν χωράει, μπήκε. Τώρα κοιτάμε. Βάζουμε το αστέρι νίντζα εδώ μέσα και τα σταματάει όλα. Καρφώθηκε. Το βγάζουμε και το βάζουμε. Και αυτό μέσα. Και πουμ. Αυτό γίνεται. Και να μπαίνει μέσα. Το πάμε εδώ. Να μπει καλά. Και στη μέση θέλουμε εμείς. Έτσι. Και μετά να πάρουμε 25 λεπτά και να τα βάλουμε από πάνω. Καλά, φύγει αυτό. Παίρνουμε αυτό το 25 λεπτό και το βάζουμε μέσα. Και μπουμ, παίρνουμε αυτό το ωραίο πράγμα. Σταματάμε και το πετάμε. Και αυτό το αστέρι νίντζα. Ναι, και εγώ αγόρασα το πιο ακριβό πράγμα, είναι αυτό το χρυσό σκατό. Και κάνουμε αυτό όταν το τρώω. Αυτά για σήμερα. Αντίο! Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!